Η ατζέντα σας είναι ιδιαιτέρως διευρυμένη. Να ξεκινήσουμε όμως, γιατί έχετε πολλά θέματα που είναι και επίκαιρα. Νομίζω ότι το θέμα συζήτησης τα τελευταία 24 ώρα είναι η επιστροφή των εισφορών που έχουν παρακρατηθεί υπέρ υγείας στους συνταξιούχους. Πότε θα πάρουν τα χρήματά τους, πόσοι θα πάρουν πίσω χρήματα, γιατί ποσά μιλάμε, θα είναι εφάπαξ, θα είναι με δόσεις. Ναι, γιατί χθες ακούσαμε ότι θα δοθεί εφάπαξ το Δεκέμβριο και ενδεχομένως δεν το περιμένουν αυτοί οι συνταξιούχοι. Να διευκρινίσουμε λίγο το εξής. Ναι. Το ζήτημα ήταν επειδή από νόμους των προηγούμενων κυβερνήσεων η παρακράτηση της εισφοράς υγείας γινόταν στους συνταξιούχους στο πλασματικό ποσό, όχι στο πραγματικά καταβαλλόμενο ποσό της σύνταξής τους, αλλά στο ποσό που θα ελάμβαναν αν δεν είχαν γίνει μνημονιακές περικοπές. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ με το νόμο 4387 του 16, τον Μάιο του 16, διόρθωσε την αδικία. Στο εξής, δηλαδή, η παρακράτηση της φοράς υγείας γίνεται στο πραγματικά καταβαλλόμενο ποσό. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, άρα, το πρώτο και σημαντικό είναι ότι η αδικία έχει διορθωθεί. Από εκεί και πέρα, η κυβέρνηση έχει πει ότι ακριβώς επειδή αναγνωρίζει ότι εσφαλμένα παρακρατούνταν υπό τους προηγούμενους νόμους το ποσό στο μη καταβαλλόμενο, αλλά σε ένα πλασματικό ύψος, θα πρέπει να επιστραφούν τα ποσά αυτά. Τώρα, το πότε και το πώς ακριβώς θα επιστραφούν θα σας το ανακοινώσουμε άμεσα. Καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει να δούμε. Όχι το Δεκέμβριο, όπως χθες ακούστηκε από κάποιο άλλο κυβερνητικό στέλεχος. Θα μας επιτρέψετε, αυτή τη στιγμή στον ΕΦΚΑ έχουμε κάνει όλες τις διαδικασίες ώστε να είμαστε έτοιμοι, να είναι έτοιμος ο φορέας, δηλαδή με το που θα του δοθεί η πολιτική εντολή να προχωρήσει στην επιστροφή. Ωστόσο, το χρόνο και τον τρόπο ακόμη δεν θα τον ανακοινώσουμε σήμερα. Θα τον ανακοινώσουμε το αμέσως επόμενο διάστημα από το Υπουργείο επισήμως, γιατί όπως καταλαβαίνετε, αφορά τη δυνατότητα τη δημοσιονομική της χώρας να προβεί σε τέτοιες πληρώσεις. Μπορεί να είναι και με... Ποσά μιλάμε. Ναι. Από μέχρι... Τι ποσά και αν θα είναι με δόσεις. Νομίζετε, πιστεύετε... Όπως είπα, τον τρόπο θα μας επιτρέψετε να τον ανακοινώσουμε επίσημα από το Υπουργείο μόλις διερευνήσουμε τις δημοσιονομικές δυνατότητες της χώρας. Έχουμε πάντως αναγνωρίσει ότι αυτά τα ποσά θα πρέπει να επιστραφούν στους συνταξιούχους και είναι πολιτική αναγνώριση. Του επόμενου χρόνου εκτιμάται. Εκτιμώ ότι θα μπορέσουμε να κάνουμε την επιστροφή σε εύλογο χρόνο. Αλλά ξαναλέω, επειδή δεν θέλω να δεσμευτούμε αυτή τη στιγμή. Θα προκύψουν τα χρήματα αυτά από το μέρισμα, από το υπερπλεώνασμα, το λεγόμενο. Είναι σαφές ότι για να μπορείς να δώσεις λεφτά θα πρέπει να τα έχεις. Ναι. Έτσι. Αυτό είναι εύλογο. Ναι. Άρα, προφανώς μιλάμε για χρήματα τα οποία διαθέτει η χώρα, διαθέτουν τα ταμεία της χώρας, έχοντας επιτύχει τους στόχους. Τι εννοούμε αυτό. Χθες ακούσαμε τον κύριο Τσακαλώτο στην ΕΡΤ να λέει ότι για το μέρισμα το πάτωμα, αυτή ήταν η λέξη που χρησιμοποίησε, θα είναι τα 1,1-1,2 δις. Ναι, ναι, ναι. Άρα λοιπόν ρωτώ, το ποσό αυτό που θα πάει στους συνταξιούχους είναι μέσα σε αυτό το υπερπλεώνασμα που φαίνεται ότι θα καταγράψουμε ή είναι ένα άλλο ποσό? Ξαναλέω ότι τα χρήματα για να μπορέσεις να τα δώσεις πρέπει να τα έχεις. Για να τα έχεις αυτό σημαίνει ότι έχεις πετύχει τους δημοσιονομικούς σου στόχους. Θυμίζω γιατί για το 2017 είναι 1,75% ο στόχος για πρωτογενές πλεώνασμα. Έχει αρκετά ξεπεραστεί αυτός ο στόχος. Είναι δημόσιο έγγραφο, είναι το προσχέδιο του προϋπολογισμού στη Βουλή. Υπάρχει συμφωνία με τους θεσμούς σε σχέση με τα δεδομένα τα δημοσιονομικά του 2017. Δηλαδή, συμφωνούν οι θεσμοί ότι όντως έχουμε υπερπλεώνασμα. Οπότε και στο, συνεπώς, κυρία στο κομμάτι αυτό που περισσεύει θα γίνεται η συζήτηση. Οι επιστροφές στους συνταξιούχους που συζητάμε θα είναι από ένα κομμάτι του υπερπλεωνάσματος, από αυτό που έχετε αυτό βγάλει παραπάνω. Αυτό ρωτάω και αυτό καταλαβαίνω. Είναι προφανές ότι θα πρέπει να προκύψει από εκεί. Που λέει ο κύριος Τσακαλώτος, μπορείτε να υπολογίσετε πόσα θα πάνε σε αυτό που λέμε μέρισμα, θα πάνε στους αδύναμους ανθρώπους, διότι πρέπει να δώσουν και για λήξη πρόθεσμα και για κάποιες άλλες υποχρεώσεις. Θα είναι 800 εκατομμύρια, θα είναι ένα δις. Αυτή τη στιγμή το μείγμα της διανομής του υπερπλεονάσματος είναι στη συζήτηση με τους θεσμούς. Σαν ποσό έχετε μια αίσθηση. Υπάρχει συμφωνία σε σχέση με την υπεραπόδοση και αυτή τη στιγμή συζητάμε τις δυνατότητες για το διαμερισμό. Πάντως είναι βέβαιο ότι θα υπάρξει μέρισμα στις αδύναμες κοινωνικές πολιτικές. Απλώς να ρωτήσω το εξής λιγάκι εδώ. Άρα λοιπόν οι συνταξιούχοι εκτός από το ποσό αυτό που στην πραγματικότητα είναι η διόρθωση ενός λάθους, θα έχουν να περιμένουν και έναν μποναμά όπως πέρυσι από το υπερπλεώνασμα, ένα άλλο ποσό δηλαδή. Είναι η διόρθωση μιας αδικίας που είχε γίνει από τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Σωστό. Θα πάρουν και κάτι όπως πέρυσι, σε ό,τι αφορά, ή θα πάτε λοιπόν, σε ανέργους και σε άλλες. Σε ό,τι αφορά τη διανομή του μερίσματος, είπα ότι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση βρίσκεται σε συζήτηση με τους θεσμούς σε σχέση με το πού θα δοθεί αυτό το υπερπλεώνασμα. Θα δοθεί, είναι βέβαιο, το έχει ανακοινώσει και ο Πρωθυπουργός. Η προτεραιότητα μια στιγμή. Θα αφορά προφανώς ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες και στο βαθμό που και οι συνταξιούχοι θα εμπίπτουν σε αυτές τις κατηγορίες, προφανώς θα το λάβουν. Άλλη προτεραιότητα είναι, ας πούμε, οι άνεργοι. Σαν προτεραιότητα το λέω, κυρία Χτσιόγλου, βεβαίως δεν έχετε ακόμα
αποφασίσει. Οι προτεραιότητες είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πληγεί και βρίσκονται στις χαμηλότερες εισοδηματικές κατηγορίες. Προφανώς με διάφορα χαρακτηριστικά που μπορούν να έχουν. Θέλω να πάμε λίγο στους άνεργους, μια και το είπατε, και στους νέους ανθρώπους. 1 εκατομμύριο οι άνεργοι στην Ελλάδα. Πρωταθλητές είμαστε στην Ευρώπη. Έχει μειωθεί η ανεργία. Σύμφωνοι, αλλά τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Μεικτά ο μισθός στους νέους ανθρώπους, που είναι 580.000 οι άνεργοι, είναι στα 394 ευρώ. Τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό, τι έχετε σκεφτεί να κάνετε γι' αυτό και τι έχετε σκεφτεί και να κάνετε για τους νέους που έφυγαν, που άφησαν τη χώρα και θέλουν να γυρίσουν πίσω, αλλά θέλουν από κάπου να πιαστούν. Αυτή τη στιγμή, όπως το είπατε κι εσείς, η ανεργία βρίσκεται σε ένα ποσοστό περίπου 21%. Εκεί, ναι. Είναι 5 ποσοστιαίες μονάδες κάτω από τότε που ανέλαβε αυτή η κυβέρνηση το έργο της, δηλαδή τα τελευταία 2,5 χρόνια. Mm-hmm. Είναι προφανές ένα εξαιρετικά υψηλό ποσοστό ακόμη σε σχέση με το τι ισχύει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Απλώς βλέπετε ότι υπάρχει μια διαρκή στάση απομείωσής της. Και αυτή συνεχίζεται. Και στις προβλέψεις δηλαδή που υπάρχουν για το 2018 και για το 2019, υπάρχει μια σταθερή απομείωση της ανεργίας. Προφανώς κανείς δεν επιχαίρει για την ανεργία στη χώρα. Είναι το μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Όμως φαίνεται ότι με τις προσπάθειες που κάνουμε και στα προγράμματα καταπολέμησης ανεργίας και στην μείωση της αδήλωτης εργασίας, στο χτύπημα της αδήλωτης εργασίας με την ενίσχυση του σώματος επιθεώρησης εργασίας, αρχίζουν και φαίνονται κάποιοι καρποί αυτής της προσπάθειας. Η κριτική που σας ασκείτε είναι ότι στην πραγματικότητα είναι λίγο μαγική εικόνα η μείωση της ανεργίας. Δηλαδή ότι οι θέσεις που έχουν δημιουργηθεί, και έτσι έχει πέσει το ποσοστό, είναι ευέλικτες μορφές. Δηλαδή 5,5 για την ακρίβεια, 6 προφανώς στους 10. Εργάζονται με ευέλικτες μορφές εργασίας. Και αν κάποιος εργάζεται έστω και μία ώρα την εβδομάδα πριν γίνει η μέτρηση, αυτός θεωρείται εργαζόμενος. Να ξαναπώ ότι η πλασματική εικόνα δεν υπάρχει με την έννοια ότι οπωσδήποτε είναι άνθρωποι οι οποίοι βρήκαν δουλειά. Ναι. Έστω και για μία ώρα. Προφανώς κανείς δεν επιχαίρει για την κατάσταση στην αγορά εργασίας. Και θα ήταν λάθος αν κανείς έλεγε το αντίθετο, θα ήταν σαν να μην έχει εικόνα για το τι κατάσταση επικρατεί. Ωστόσο, η μεγάλη ανατροπή στις εργασιακές σχέσεις σημειώθηκε την περίοδο 2013-2014. Η μεγάλη ανατροπή στις σχέσεις μεταξύ της πλήρους και της μερικής απασχόλησης έγινε εκείνη την περίοδο, που είχαμε από ένα ποσοστό 60% η πλήρης απασχόληση, 40% της μερικής, γύρισε ανάποδα και έγινε 60% η μερική και 40% η πλήρης. Αυτή τη στιγμή είχε ξεκινήσει να ισορροπεί η κατάσταση, να είμαστε στο 50-50. Φαίνεται ότι για κάποιους μήνες ξαναπήραν κεφάλι η μερική απασχόληση, όμως αυτά τα ποσοστά είναι νούμερα που παίζουν μήνα με τον μήνα. Όμως, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι τα στοιχεία που έχετε, δυστυχώς, η κατάσταση αυτή διαμορφώθηκε και πάλι την περίοδο 2010 με 2014. Κυρία Αξιόγλου, δεν το αλλάξατε αυτό. Η συντριπτική πτώση των μισθών. Το αντίθετο θα έλεγα ότι 8 στους 10 κλάδους, αυτά είναι στοιχεία της Ελστάτ που σας δίνω πια, 8 στους 10 κλάδους λοιπόν δείχνουν μια μικρή αύξηση στους μισθούς για τους πλέον παραγωγικούς κλάδους αναφέρω. Όσοι μας ακούνε... Εξακολουθούν να είναι πολύ χαμηλοί, να σημειώσω, έτσι, δεν λέω το αντίθετο. Ξέρουν ότι στην οικογένειά τους έχουν τουλάχιστον έναν άνεργο, για να μην σας πω και πολλούς. Πολύ περισσότερους. Σε αυτούς τους ανθρώπους, τι μπορείτε να τους πείτε ως ένα χρονοδιάγραμμα πρακτικά, πότε και πώς μπορείτε σιγά σιγά να ξαναδημιουργήσετε θέσεις εργασίας πλήρους απασχόλησης και τι μπορείτε να κάνετε άμεσα, μπορείτε να κάνετε κάτι. Να πω ότι από την αρχή του 2015 περίπου που ξεκίνησε αυτή η κυβέρνηση έχουν ενταχθεί σε προγράμματα περισσότεροι από 200.000 άνεργοι. Ναι. Το σημαντικό είναι ότι τα 2/3 αυτών στη συνέχεια βρίσκουν μια θέση εργασίας σταθερή. Αυτό δείχνει ότι τα προγράμματα αυτά τα οποία φτιάχνονται έχουν μια απορροφητικότητα και δίνουν τη δυνατότητα και στο μέλλον αυτοί οι άνθρωποι να παραμείνουν εργαζόμενοι. Από τα πιο σημαντικά προγράμματα που θα ανοίξουν τις επόμενες μέρες και αφορά κυρίως τους νέους ανθρώπους, είναι το λεγόμενο πρόγραμμα της πρώτης πρόσληψης. Δηλαδή, αν ένας νέος... Επιδότηση της πρώτης πρόσληψης. Αν ένας νέος εργαζόμενος θέλει να φτιάξει τη δική του επιχείρηση ή είναι αυταπασχολούμενος και θέλει να επεκτείνει την οικονομική του δραστηριότητα, επιδοτούμε τις εισφορές, στον ιδιωτικό τομέα μιλάω πάντα, επιδοτούμε τις εισφορές για τουλάχιστον ένα χρόνο για την πρώτη πρόσληψη μισθωτού.
Όταν μιλάω για νέο επιχειρηματία. Είναι και στη γραφειοκρατία που λένε για τα παιδιά οι περισσότεροι, ότι πάμε να το κάνουμε το αυτό, γίνεται μια προσπάθεια, αλλά κολλάμε. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα θα είναι με εθνικούς πόρους και αυτό σημαίνει ότι θα τρέξει γρήγορα. Όταν είναι με εθνικούς πόρους, είναι μικρότερη γραφειοκρατία. Γιατί και ο χρόνος σας δεν είναι. Είναι περιορισμένος. Θέλω να πάμε λίγο σε άλλα χρηστικά ζητήματα που ρωτά ο κόσμος. Πότε θα βγει η υπουργική απόφαση για τις 120 δόσεις, για τη ρύθμιση, ποιοι θα μπορούν να μπουν μέσα, τι οφειλές. Την προηγούμενη εβδομάδα που ήταν εδώ οι θεσμοί, έκλεισε το ζήτημα των οφειλών από 20 έως 50.000 στο πλαίσιο του εξοδικαστικού συμβιβασμού. Σε αντανάκλαση αυτής της απόφασης θα βγουν τώρα το αμέσως επόμενο διάστημα, εκτιμώ μέσα στις επόμενες δύο εβδομάδες, οι υπουργικές αποφάσεις για τη ρύθμιση των οφειλών προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Τα βασικά χαρακτηριστικά της ρύθμισης θα είναι έως 120 δόσεις και κούρεμα προς αυξήσεων έως 85%. Υπάγονται σε αυτές τις ρυθμίσεις θα υπάγονται ελεύθεροι επαγγελματίες χωρίς πτωχευτική ικανότητα, δηλαδή δικηγόροι, μηχανικοί και αγρότες, αλλά και ελεύθεροι επαγγελματίες με πτωχευτική ικανότητα, οι έμποροι είναι ένα κλασικό παράδειγμα, εάν έχουν οφειλές έως 20.000 ή εάν το 85% των οφειλών τους είναι προς το δημόσιο ή προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Όλες αυτές τις περιπτώσεις υπάγονται στις ρυθμίσεις. Να ρωτήσω, Ράνια, χίλια συγγνώμη, τα επιδόματα, γιατί είναι το μεγάλο αγκάθι στη διαπραγμάτευση, από ό,τι καταλαβαίνω, τα κοινωνικά επιδόματα, κυρίως στους ανθρώπους που έχουν αρκετά παιδιά. Μέχρι τώρα, νομίζω, πρημοδοτεί το και το τρίτο παιδί. Ήταν μια ρύθμιση που μου λέγατε πριν που είχε κάνει ο κύριος Σαμαράς. Τι θα γίνει τώρα και τι να περιμένουν αυτές οι οικογένειες για τα κοινωνικά επιδόματα? Θα δουν να μειώνονται? Τα οικογενειακά επιδόματα είναι στο πλαίσιο της τρίτης αξιολόγησης. Αυτό που προβλέπεται είναι ο εξορθολογισμός. Δεν προβλέπεται δηλαδή απομείωση των οικογενειακών επιδομάτων. Δηλαδή, αυτό, η θέση της κυβέρνησης είναι αυτή η οποία φάνηκε στα θετικά μέτρα που ψηφίστηκαν για να ισχύσουν τον Μάιο του 19. Δηλαδή, ενίσχυση του επιδόματος του πρώτου και δεύτερου παιδιού, ώστε να υπάρχει ομαλοποιημένη κατανομή των επιδομάτων. Δηλαδή, να υπάρχει ένα ενιαίο επίδομα, όχι δύο επιδόματα, ένα ενιαίο επίδομα με ενίσχυση του επιδόματος του πρώτου και δεύτερου παιδιού. Το τρίτο. Αυτό είναι να παραμείνει στα δεδομένα που έχει. Αυτό που συζητάμε με τους θεσμούς είναι ακριβώς αυτή η αρχιτεκτονική του ενιαίου επιδόματος. Είναι ένα ζήτημα ακόμη ανοιχτό στη διαπραγμάτευση, θα συζητηθεί και το επόμενο διάστημα δηλαδή. Αυτό που προσπαθούμε να διασφαλίσουμε είναι τον δημοσιονομικό χώρο, ο οποίος θα μας επιτρέψει να κάνουμε αυτή την ενίσχυση στο επίδομα πρώτου και δεύτερου παιδιού. Να παίρνουν περισσότερα το πρώτο και το δεύτερο παιδί σε σχέση με το τώρα, με το τι παίρνουν τώρα και λιγότερα για το τρίτο. Όχι. Να παίρνουν περισσότερα το πρώτο και το δεύτερο παιδί, διατηρώντας το επίπεδο που υπάρχει για το επίδομα του τρίτου παιδιού και πάνω. Ακριβώς γι' αυτό προσπαθούμε να διασφαλίσουμε το δημοσιονομικό χώρο που θα μας επιτρέψει να κάνουμε αυτή την ενιοποίηση που σας ανέφερα. Λοιπόν, έχουμε μια καλή είδηση σήμερα για τους δανειολήπτες του ΟΕΚ. Θα προχωρήσετε ουσιαστικά σε μια γενναία, οφείλω να πω, ρύθμιση αυτών των οφειλών, ακόμη και με διαγραφή χρέους, σε αρκετές περιπτώσεις, αν δεν κάνω λάθος, περίπου 30.000 δανειολήπτες. Το σύνολο των δανειοληπτών αυτή τη στιγμή είναι πάνω από 81.000 δανειολήπτες. Χθες βγήκε μια πάρα πολύ σημαντική απόφαση από τον ΟΑΕΔ που θα προχωρήσει σε ουσιαστικές ρυθμίσεις των οφειλών τους. Μιλάμε για κούρεμα και της βασικής οφειλής. Όσοι οφείλουν έως 6.000 όμως μπορεί και να κλείσουν την οφειλή τους. Έως 6.000 κλείνουν την οφειλή τους. Έως 6.000 είναι. Αυτό σημαίνει ότι διαγράφεται οφειλή 6.000 ευρώ για 30.000 ανθρώπους. Είναι σαν να εξόφλησαν Σαν να εξόφλησαν το δάνειό τους. Διαγράφονται οι τόκοι, οι περιμερίας και οι λοιποί τόκοι. Ιδιαίτερες ρυθμίσεις για τους ανέργους που θα μπορούν να έχουν μια περίοδο αποπληρωμής με πάγωμα για 3 χρόνια εφόσον είναι άνεργοι, παράταση στην αποπληρωμή, γενναίες εκπτώσεις και στη βασική οφειλή εφόσον είναι πολύτεκνη. Είναι σημαντικό γιατί αυτό που είδα είναι ότι σε κάποιες περιπτώσεις, ας πούμε, θα γίνει έκπτωση στο ποσό χορήγησης της τάξης του 15% και αν αυτός που οφείλει είναι σε μια ευάλωτη ομάδα, μπορεί να πάρει μια επιπλέον μείωση του 10 και 15 σχεδόν. 25% είναι πολύ. Συν 10% γίνεται συν 20% εφόσον είναι πολύτεκνη. Θέλω να πάμε στην ΕΔΟΕΑΠ για να δούμε και με εμάς τι γίνεται. Αλλά πριν θέλω 2 κουβέντες για τις χείρες. Έχουμε πολλά μηνύματα από γυναίκες οι οποίες έχουν χάσει τους σύζυγους τους και δεν ξέρουν τι θα γίνει με τη σύνταξή τους. Ανησυχούν πάρα πολύ, γιατί εδώ λέει από 52 και κάτω θα είναι 3 χρόνια, μετά 4. Δεν μπορούν να βρουν δουλειά αυτές οι γυναίκες και έχουν παιδιά. Τι γίνεται με αυτούς τους ανθρώπους? Αυτό που συμφωνήσαμε με τους θεσμούς την περασμένη εβδομάδα και θα νομοθετηθεί τις αμέσως επόμενες μέρες. Είναι ένα κατώτατο πλαφόν στις συντάξεις χειρίας, το οποίο προηγούμενα δεν υπήρχε και το οποίο θα είναι 384 ευρώ για το χείρο ή τη χείρα και
384 ευρώ για τα παιδιά. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι αν έχουμε έναν χείρο εχείρα και ανήλικα παιδιά, αυτό δημιουργεί ένα κατώτατο, σημειώνω κατώτατο πλαφόν, που ξεπερνάει τα 760 ευρώ. Αν κάποια γυναίκα όμως πληρώσει τα 55 στην τριετία μετά το θάνατο, στην πραγματικότητα θα χάσει τελείως κάποια στιγμή τη σύνταξη. Αυτές οι ρυθμίσεις που αφορούν τα όρια ηλικίας είναι αυτές που τέθηκαν στο πλαίσιο της πρώτης αξιολόγησης, με το νόμο 4387. Όμως, να πω κάτι, γιατί δημιουργείται μία εντύπωση, η οποία προς το παρόν δεν υφίσταται ως ζήτημα. Με ποια έννοια? Ο νόμος 4387 είπε ότι για όσες είναι άνω των 55 θα παίρνουν τη σύνταξη διαπαντός. Από 52 χρονών την παίρνουν για 3 χρόνια και την ξαναπαίρνουν στα 67. Εάν είναι κάτω των 52, την παίρνουν για 3 χρόνια. Άρα και στην ακραία περίπτωση που κάποιος έμεινε χείρος ή χείρα την επομένη της ψήφισης του νόμου, σίγουρα το ζήτημα δεν θα προκύψει πριν από το Μάιο του 2019. Θέλω να προλάβω να πάρουμε την απάντησή σας για τον ΕΔΟΕΑΠ, γιατί μας αφορά όλους. Μας αφήσαμε τελευταίους, γιατί έτσι πρέπει να γίνεται. Έγινε συζήτηση με την Τρόικα, πήρατε κάποιο πρόσωπο? Έγινε συζήτηση με την Τρόικα, διασφαλίσαμε τη βιωσιμότητα του Ταμείου. Υπάρξουν τις αμέσως επόμενες ημέρες ρυθμίσεις που θα έρθουν στη Βουλή με τις οποίες διασφαλίζεται η βιωσιμότητα, δηλαδή ετίθενται τα επίπεδα των εισφορών που ισχύουν για όλο τον κόσμο, με ένα επιπλέον 2% επί του τζίρου των επιχειρήσεων. Είναι ένα σχέδιο το οποίο, έχοντας συζητήσει πολλές φορές και με τους εκπροσώπους των εργαζομένων, ένα σχέδιο το οποίο πιστεύουμε ότι θα διασφαλίσει τη βιωσιμότητα του Ταμείου όπως ζητούσαν οι εργαζόμενοι εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή το βάρος θα το πάρουν οι εργοδότες. Και θα αυξηθούν και οι εισφορές των εργαζομένων? Όχι. Οι εργαζόμενοι θα πληρώνουν τις εισφορές των εργαζομένων που ισχύουν για όλο τον κόσμο. Ναι. Οι εργοδότες θα πληρώνουν τις εργοδοτικές εισφορές που ισχύουν για όλο τον κόσμο και που μέχρι χθες δεν πλήρωναν. Γιατί αυτό πρέπει να το επισημάνουμε, ότι οι εργοδότες δεν πλήρωναν καθόλου εισφορές στον ΕΔΕΑΠ. Τώρα θα πληρώνουν όπως όλοι οι εργοδότες του κόσμου και θα υπάρχει ένα επιπλέον 2% επί του τζίρου, το οποίο είναι αναγκαίο για να διασφαλίσει τη βιωσιμότητα. Πάγιο αίτημα των εργαζομένων εδώ και ένα χρόνο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας.